Χριστή. Αγάπη. Όλα. Θα στα πω στα ίσια. Γιατί με ξέρετε εδώ μέσα λίγο τα λέω. Απλά και εγώ θέλω να πω γι' αυτό. Γι' αυτό πήρα και την Έλληνα. Για πες, αγάπη. Τένις, έχεις σκληρό ανταγωνισμό. Το ξέρω. Την Πινελόπη, βγάλτε από το μυαλό σου. Γιατί Πινελόπη, παιδιά, δεν φεύγει ούτε με σφαίρες και όχι για το κομμάτι. Δεν φεύγει για το κομμάτι της μουσικής, δεν θα φύγει για το κομμάτι του χαρακτήρα της. Mm. Κι εγώ. Και αυτό πιστεύω. Είσαι ανάμεσα το ίδιο... στην Αναστασία. Η Αναστασία και εσύ. Η Αναστασία μου στο σπίτι προκαλεί πράγματα. Ενώ εγώ δεν προκαλώ. Δεν προκαλεί μέσα στο σπίτι. Τι λες, έχει προκαλέσει. Έχει γίνει την τζάμπα. Έχει το βάμκο. Το έχει. Ξέρεις τι έχει κάνει. Θυμάσαι με τα παπούτσια και με όλο αυτό. Μου έχει κάνει αυτό. Πράγματα. Πάει και μιλάει στον Στέφανο, του τρίβεται. Πάει στον Όμπι και του τρίβεται. Ναι, έλα. Έλα. Κοίτα. Σε αυτό πλάκα, σου λέω δεν το κάνω. Εγώ δεν τη φοβόμουν μέχρι χθες που είπε το τραγούδι της. Φοβάμαι γιατί φοβάμαι ότι έχει επιλέξει δυνατό τραγούδι. Ναι, αλλά ενώ έκανε κάτι. Έκανε κάποια φάλτσα. Αλλά εάν τη δυνατή μπορέσει και τη βγάλει on stage, δεν θέλω να φύγει. Ούτε η Πινελόπη, παρόλο που έχω. Παιδιά, εγώ την Πινελόπη τη είπα πάρα πολύ και το είχα πει από την πρώτη μέρα. Δεν θέλω να φύγει ούτε η Πινελόπη ούτε εσύ. Θέλω να φύγει η Αναστασία. Και εγώ θα ήθελα. Θέλω να φύγει η Αναστασία. Δεν μπορώ αυτό που κάνει, αυτά που έχει κάνει και έχω δει. Δεν έχει κάνει κάτι που με. Κοίτα, παιδιά, εμένα δεν. Που με ενοχλεί στοχευμένα. Απλά συγκριτικά με την Αλεξάνδρα, αν σα κοιτούσα εγώ από πάνω, θα είχα περιέργεια περισσότερο να δουλέψω μαζί σου παρά με την Αναστασία.